Λοιπόν, δείτε τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε ό,τι έκανε η Τζόνι στο βίντεο. Θα πάμε να με κόσμο και θα τους κάνουμε ερωτήσεις για DC. Εντάξει, το έχουμε. Πάμε. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Ενδιαφέρεσαι να σας πάω να κάνουμε μια κούρσα με το ταξί, να σας πάω κάπου? Όχι, όχι, μια χαρά. Άμα θες, σε πάω εγώ. Εγώ έχω. Έλα, μπείτε μέσα για να πάμε κούρσα με το ταξί. Λοιπόν, ποιος είσαι εσύ, πώς σε λένε? Αντώνιο Μπόρικο, μάγκα χάρηκα. Λοιπόν, πού θέλω να σε πάω αρχικά? Πάμε μία μέχρι το τέτοιο, τον καράζ πάνω. Πιο μακριά ρε μπρο, μέχρι τότε θέλω να τους κάνω κάτι. Ας πάω 50-20 στον καράζ εκεί. Ωραία, ναι. Λοιπόν, θέλω να παίξεις ένα παιχνίδι για donate coins. Άνετα. Λοιπόν, κάθε ερώτηση θα κερδίσεις 500 donate coins. Αν όμως απαντήσεις λάθος σε μία, χάνεις τα πάντα. Βέβαια, μπορείς να σταματήσεις όποτε θέλεις. Ωραία. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Πόσες υπήρους υπάρχουν, πόσοι ήπειροι υπάρχουν στη γη? 7. Ωραία, και έτσι 500 DC. Ωραία. Πώς λέγεται το πιο ψηλό βουνό στο GTA? Πώς λέγεται αυτό το βουνό εδώ? Mountain Τσιλάντα λέγεται. Περίμενε, αυτό θέλει σκέψη. Ναι, έτσι λέγεται, το ήξερα. Πάρ' το χρόνο σου. Αυτό εδώ μπροστά μας ή το πιο μεγάλο ή το πιο ψηλό? Το πιο ψηλό. Καλή ερώτηση, φίλε. Εδώ να μιλάς για να μην ακούσω να ανοίγεις κανένα κινητό. Όχι. Δεν έχω ιδέα, φίλε. Δυστυχώς δεν κέρδισες τίποτα, φίλε. Θέλω να το πάμε την αρχή. Ναι. Ωραία, ChatGPT. Λοιπόν, 1000 DCs η κάθε σωστή απάντηση, εντάξει. Ωραία. Ο Πέτρος είναι ο γιος του πατέρα μου. Οκ. Ναι. Αλλά δεν είναι αδελφός μου. Ναι. Ποιος είναι? Πέτρο, θα λες αδερφός σου. Όχι. Με άλλη μητέρα, ναι, τι, αυτό είναι. Εγώ είμαι. Αφού σου λέω, ο Πέτρος είναι ο γιος του πατέρα μου. Εγώ είμαι ο Πέτρος. Αφού είναι ο πατέρας μου. Τι ερώτηση ήταν αυτή. Έλα, μία λάστη. Λοιπόν, άλλο ένα. Αν ένα τρένο πηγαίνει προς τα βόρεια και φυσάει αέρας προς τα ανατολικά, προς ποια κατεύθυνση πάει ο καπνός? Προς τα δυτικά πάει. Όχι. Τι όχι? Τα τρένα δεν βγάζουν πια καπνό, μπρο. Ποια ρε μπρο, τώρα είπες για καπνό τώρα. Και εκτός από αυτό, άμα ο αέρας πήγαινε προς τα ανατολικά, ο καπνός προς θα πήγαινε, ρε μπρο. Ωραία. Μπορεί ένας άνθρωπος να παντρευτεί την αδελφή της χήρας του? Την αδελφή της χήρας του? Ναι. Όχι. Γιατί? Γιατί την αδελφή της χήρας του. Και? Δεν κολλάει κάπου να παντρευτούν. Γιατί δεν. Ωραία, να μιλήσουν μεταξύ τους μπορούνε? Ναι. Όχι. Γιατί είναι ήδη νεκρός, είναι η χήρα του. Ένα σωστό δεν απάντησες, μπρο. Είπα το πρώτο σωστό με τα 500. Έλα, 500. Ναι, τα χάσες όμως. Έλα, ρε φίλε, 500, έλα. Κατέβα, επόμενο. Θέλει κάποιος κούρσα? Μπαίνω. Θέλουμε DC όμως, θέλουμε DC. Μ' ακούς DC. Μπες μέσα. Τι μπλιζάρθω. Καλησπέρα, φίλε. Να κατεβώ. Να κατεβείς. Τι θα με ρωτήσεις? Λοιπόν, να παίξουμε ένα παιχνίδι. Αρχικά πού θέλω να σε πάω? Πού θες να σε πάω? Πήγαινε με κεντρική πλάτη. Ωραία, λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε για να παίξουμε ένα παιχνίδι. Για κάθε σωστή ερώτηση που απαντάς, κερδίζεις 1000 DC, κομπλέ. Ωραία. Λοιπόν, πόσους μήνες έχουν 28 μέρες? Οι 8 με πόσους? Πόσοι μήνες έχουν 28 μέρες? 6. Όχι. Πόσους? Όλοι. Όλοι οι μήνες έχουν 28 μέρες. Ωραία. Ποιος έγραψε τον εθνικό ύμνο? Ποιος έγραψε? Τον εθνικό ύμνο της Ελλάδας. Πώς τον λέγανε τώρα? Ένας τέτοιος δεν ήτανε? Τι?
σου πω, να σου βοηθήσω λίγο σε αυτό. Ναι. Το επίθετό του έχει να κάνει κάτι με ψάρι. Το πρώτο το όνομά του είναι Διονύσιος. Το επίθετο. Διονύσιος. Διονύσιος Σολωμός σου λέει κάτι. Ποιητής δεν ήτανε. Τι ήτανε? Α, ναι, Σολωμός. Τον θυμόσουνα. Τον θυμόσουνα. Κάτι μου είπες τώρα. 8 και 4 κάνει 11 ή 11. Πώς? 8 και 4 λέω, 12. κάνει... Α, έλα, εντάξει, απάντησε ένα ρε μπρο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε για τα 2000 DC ή σταματάς στα 1000. Πώς Αλλά έχω κερδίσει? αν απαντήσεις λάθος όμως, θα χάνεις και τα 1000. Έχω κερδίσει 2.000. Ναι. Αλλά άμα τα απαντήσεις τώρα λάθος, τα χάνεις. Αν είναι δύσκολη ερώτηση. Δεν ξέρω. Να το ρισκάρω λες. Ρίσκαρε το, εγώ πιστεύω είναι εύκολη ερώτηση. Έλα, πάμε. Τι είναι πιο βαρύ, 1 κιλό σίδερο ή 1 κιλό κοτόπουλα? Τι είναι πιο? Πιο βαρύ, 1 κιλό σίδερο ή 1 κιλό κοτόπουλα? 1 κιλό κοτόπουλα. Ναι. Τι είναι πιο βαρύ? Τι είναι πιο βαρύ? 1 κιλό σίδερα κοτόπουλα. ή 1... Όντως. Ναι. Λάθος. Σωστό. Λάθος. Ρε μπρο, νόμιζα θα με μπέρδευες. Ρε μπρο. 1 κιλό είναι και τα δύο. Εγώ θα στα πω όλα. Ρε μπρο, εντάξει, δεν ήταν εύκολη αυτή. Τι δεν ήταν εύκολη με δουλεύεις, ρε. Ναι. Λοιπόν, έτοιμος. Άντε, τσάου. Τσάου. Έλα να πω. Όχι! Καλησπέρα, φίλε. Γεια σου, καλησπέρα. Τι γίνεται? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Θα μου κάνεις και εμένα αυτό το παιχνίδι? Ναι, θα το κάνουμε. Θα δώσουμε μισό λεπτό να φύγουμε λίγο μακριά. Ναι. Αλάκα, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, ρε. Λοιπόν, ένας κόκορας, εντάξει, επόμενος που να μπει μέσα τον έχασε τον πελάτη. Πού πήγε ο άλλος? Έφαγε. Καλησπέρα. Έφαγε κράς. Λοιπόν, καλησπέρα, θέλετε να παίξουμε ένα παιχνίδι για DC? Φυσικά. Λοιπόν, η κάθε ερώτηση που απαντάς κερδίζεις 1000 DC. Αλλά άμα απαντήσεις λάθος σε κάποια, τα χάνεις όλα. Βέβαια, σταματάς όποτε θέλεις εσύ. Ωραία, πες μου. Λοιπόν, ένας κόκορας γεννάει αυγό στην κορυφή μιας σκεπής. Προς ποια πλευρά θα πέσει το αυγό? Προς την αριστερή. Γιατί? Στη μέση θα πέσει. Όχι, από πότε βγάζουν αυγά οι κόκορες? Έχεις άλλη μια ευκαιρία. Ωραία. Πόσες φορές μπορείς να αφαιρέσεις το 5 από τον αριθμό 25? Δεν μπορείς. Γιατί? Όχι, το 5, ωραία. 5. 5 φορές. 5 φορές Ναι. λες, κλειδώνεις? Κλειδώνω. Όχι, λάθος. Όχι. Μία φορά. Γιατί μετά δεν θα είναι 25, θα είναι 20. Λοιπόν, ωραία. Αν ένα λεωφορείο έχει 40 επιβάτες Να. και κατεβαίνουν οι 10, Γιατί? Να. ωραία, 40 επιβάτες και κατεβαίνουν οι 10, πόσοι οδηγοί μένουν? Ένας. Πόσους? Ένας οδηγός σημαίνει. Μπράβο, σωστός. Έχεις 1000 DC. Προχωράμε στη δεύτερη ερώτηση για τα 2000 ή θα να πάει στα 1000 DC? Προχωράμε στη δεύτερη. Πόσα ζώα από κάθε είδος πήρε ο Μωυσής στην Κιβωτό? Σκέψου, άκου καλά. Πόσα ζώα από κάθε είδος πήρε ο Μωυσής στην Κιβωτό? Η Κιβωτός ποιανού ήτανε? Περίμενε. Δεν ξέρεις αυτό που λέμε στην Κιβωτό του? Μαλάκα, δεν γίνεται να μην το ξέρει, ρε. Περίμενε. Αυτό πρέπει να... Περίμενε. Για ξαναρώτα πάλι. Ρε, Τελευταία φορά. δεν ξέρεις την Κιβωτό του Νόε? Ξέρω. Ωραία. Πόσα είδη ζώων
Πήρε σε αυτή την Κιβωτό ο Μωυσής. Έχει καμία σχέση ο Μωυσής με την Κιβωτό? Ο Νόε είχε σχέση. Ωραία, ο Μωυσής έχει. Όχι. Άρα πόσα ζώα πήρε? Κανένα, γιατί τα πήρε ο Ρε Νόε. μπρο, τόση ώρα να το πεις. Με έχεις καλώσει σήμερα. Ωραία, είσαι στα 2.000. Πάμε για τα 3.000 ή τα παίρνει τα 2.000? Πάμε για τα 3.000. Να ξέρεις τώρα, αν το απαντήσεις λάθος πάει. Ωραία, πάμε. Ωραία. Τι γράφει το stop σήμα στην Ιαπωνία? Παιδιά, εσείς σωστά το ξέρετε. Ωραία, βρά. Τι ερώτηση είναι αυτή? Έλα ρε μπρο, το stop σήμα στην Ιαπωνία τι γράφει πάνω? Στην Αμερική τι γράφει? Stop. Ωραία. Στην Ελλάδα τι γράφει? Stop. Στην Ιαπωνία τι γράφει? Stop. Μπρο, τόσο δύσκολο. Πρέπει να σε βοηθήσω τόσο πολύ για να το βρεις. Όχι. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Έλα. Ωραία, τελευταία ευκαιρία. Τελευταία. Έχεις 3.000 DC. Σταματάς, Ωραία. συνεχίζεις. Συνεχίζω. Λοιπόν, αν σου δώσω 5 μίλα. Οκ. Να. Και μου πάρεις 2. Πόσα μίλα έχω? Σου δίνω, μου παίρνεις εσύ, όχι, σου δίνω 5 μίλα, εντάξει. Περίμενε. Μου δίνεις 5 μίλα. Σου και δίνω παίρνω 5 δύο. μίλα. Αν σου δώσω 5 μίλα και μου πάρεις 2, πόσα μίλα έχω? Περίμενε. Αν μου δώσεις 5 μίλα και σου πάρω 2. Ναι. 2. Όχι. Όχι πόσα έχεις εσύ, πόσα μίλα έχεις εσύ. Εγώ πόσα μίλα έχω. 5. Μπράβο, όντως, σωστό την απάντηση. Μπράβο. Ωραία, δεν θέλω να συνεχίσω. Σταματάς στα 4 καπά. Θα δείξω. Ωραία, το κάνουμε έτσι, κάνουμε ένα deal. Τι? Αν βρω την επόμενη, πάμε Ναι. στα 6. Ωραία, άμα δεν κάνεις λάθος όμως πας 0. Ωραία. Λοιπόν, έχεις 10 ψάρια. Εντάξει, σε μία δεξαμενή. Κομπλέ. Να. Τα 2 πνίγηκαν, τα 3 έφυγαν και το 1 πέθανε. Πόσα ψάρια μένουνε? Περίμενε. Πρέπει να τα γράψω λίγο στο F8. Πες τα Γράψτε. έναν... Έχεις 10 ψάρια σε μία δεξαμενή. Ναι. Τα 2 πνίγηκαν, τα 3 έφυγαν και το 1 πέθανε. Πόσα ψάρια μένουνε μέσα στη δεξαμενή? 10. Γιατί? Γιατί 10 ψάρια παραμένουν στη δεξαμενή. Γιατί αφού το άλλο, τα 3 έφυγαν, τα 2 πνίγηκαν και το 1 πέθανε. Κάποια είναι νεκρά και κάποια είναι... Κατάλαβες, κάποια είναι νεκρά, αλλά είναι ακόμα. Ναι, και τα 3 που έφυγαν, Ναι, παραμένουν όμως στη δεξαμενή. γιατί? Παραμένουν. Ωραία, σωστός. 6 KDC. Συνεχίζεις άλλη μια ερώτηση για τα 10 KDC ή σταματάς εδώ? Συνεχίζεται 10 κάπαξ, κάτε. Σταματάς ή συνεχίζεις? Συνεχίζω. Είναι πολύ περίεργη ερώτηση, να ξέρεις. Κάτι, σταματά. Σταματά. Ωραία, σταματάς στα 6 k. Επόμενος, Έλα. αν σε σκοτώσουνε στο RP Ναι. και πας στο ΕΚΑΒ, Οκ. επιτρέπεται να πεις ποιος σε σκότωσε? Όχι, είναι λάρινα. Σωστός. Έχεις 1000 DC. Όχι, 500 DC, γιατί το GT είναι εύκολο. Γίνεται αντίστοιχη για να βγει το μπαν του δικού μου. Όχι. Οκ, πάμε, συνεχίζουμε. Έχεις 500 DC. Συνεχίζουμε στην επόμενη ερώτηση ή σταματάς εδώ? Όχι, συνεχίζουμε. Μπορείς να βγάλεις το όπλο μέσα σε green zone αν κάποιος σε προσβάλλει λεκτικά. Αν κάποιος... Άμα κάποιος σε βρίσει. Όχι, κάνεις ένα report με clip. Αν είναι Μπράβο, σε έχεις 1000 DC. Ωραία, Συνεχίζεις, σταματάς. πάμε. Συνεχίζω. Αν σε κυνηγάει η αστυνομία, μπορείς να κάνεις alt F4 για να αποφύγεις τη σύλληψη. Όχι, είναι combating. Combat log είναι. Sorry, combat log, ναι. Ωραία, έχεις 1500 DC. Συνεχίζουμε ή σταματάμε? Ναι, συνεχίζουμε, συνεχίζουμε. Ωραία. Μπορείς να πεις ένα φίλο στο Discord που σε σκοτώσανε και να έρθει να σε βρει. Όχι με τα gaming. Σωστός, έχεις 2000 DC. Συνεχίζουμε ή σταματάς? Ναι, συνεχίζουμε, bro. Αν κάνεις fail RP σε serious RP server, τι μπορεί να συμβεί? Σε... Σε ένα server, αν κάνεις fail RP, τι μπορεί να συμβεί?
Αν κάνω FLRP θα μου πατήσουν σκούπες, μπρο. Ναι, οκ. Έχεις. Πόσα δεσί έχεις? 3K. 3K. Λοιπόν, τώρα τελειώνουν οι ερωτήσεις για το GTA και ξεκινάμε ερωτήσεις για το GTA το κανονικό. Όχι το RP. Περίμενα να θυμηθώ. Προτιμώ να πάρω τα 3K DC, μπρο. Δεν ξέρω. Παίρνεις τα 3K. Ας πούμε τι ερωτήσεις θα είναι, πες μου λίγο. Να σου πω μια ερώτηση. Πες μου, Πώς λέγεται. Όχι. Ωραία, πες. Αλλά δεν θα πάρεις κιόλας. Να ανέβω. Εντάξει. Είναι Πώς σαν- λέγεται η πόλη του GTA 5. Los Santos. Σωστό. Είδες, τέτοιες ερωτήσεις είναι. Συνεχίζεις, σταματάς. Ωραία, πάμε, άντε, να συνεχίσουμε να δούμε. Η κάθε Αλλά να ερώτηση πάμε που για- απαντάς. Αλλά να περίμενε. Να πάμε για 1000 DC για κάθε Αυτό. Ωραία, Λοιπόν, πάμε. 1000 DC άμα πολύ σωστά. Λοιπόν, Ωραία. πώς λέγεται ο βασικός χαρακτήρας του GTA 5. Πώς λέγεται? Ο βασικός χαρακτήρας. Franklin. Ναι, άλλους δύο. Michael και Trevor. Ωραίο, 1000 DC είναι δικά σου. Έχεις 4.000. Συνεχίζουμε, σταματάμε. Πόσα DC έχω? 4.000. Κάνε με και ένα kill γιατί πεθαίνω, κάνε με και ένα kill. Έτοιμος. Συνεχίζεις, σταματάς στα 4.000. Πάμε άλλη μία. Μην την Λοιπόν. πεις πολύ δύσκολη, σε παρακαλώ. Ωραία. Τι συμβαίνει αν μπεις στο στρατόπεδο με αμάξι και κορνάρεις? Ωραία, ξεκινούνε να σε... Πόσα αστέρια παίρνεις της αστυνομίας? 3 αστέρια, ξεκινούμε με 3 αστέρια. Είναι τελική σου απάντηση, κλειδώνεις? Τι, πες μου, Κλειδώνεις? τα 3 αστέρια? Ναι, Ναι, τα κλειδώνω. λάθος. Λάθος, Ναι, πόσα είναι? 4 αστέρια. Πω και τώρα τα χάνω όλα, σε παρακαλώ. Πάμε άλλη μία. Έχεις άλλη μια ευκαιρία. Ωραία, Περίμενα. πόσα τις είμαι, στα πόσα τις είμαι? Στα 4K είσαι, 4K. Πρέπει να σκεφτώ αν θα συνεχίσω. Κάτσε με. Ωραία, σταματάω, φίλε. Ωραίος. Σταματάω. Μου δίνεις τα DC? Έτοιμος. Ωραία. Κατεβαίνω τώρα, έτσι. Ναι, κατεβαίνεις. Καλή συνέχεια. Έχεις κάποια συγκεκριμένη... Πες μου. Θες να σου κάνω συγκεκριμένες ερωτήσεις για κάποιο συγκεκριμένο θέμα? Για GTA αν μπορεί. Όπα. Για πες. Για GTA αν μπορείς. Για GTA. Ναι, για... Ωραία. Αν απαντήσω όλες τις ερωτήσεις σωστές, μπορεί να βγάλεις πάνω ενός δικού μου. Όχι, όχι, δεν γίνεται. Πάμε εσύ. Λοιπόν, θα σου κάνω ερωτήσεις, δεν θα σου κάνω για το GTA. Γιατί να μου πει αυτό θέμα. Θα σου κάνω κανονικές, για την Ελλάδα γενικά. Είμαι από Κύπρο. Για από Κύπρο, να σου κάνω κυπριακές. Ναι, εγώ είμαι Κυπριακές. Το πιο γνωστό τυρί της Κύπρου, ποιο είναι? Μπρο, το γκουγκλαρείς. Καλούμε. Το γκουγκλαρές. Όχι, κοίτα μου. Ε? Στο ορκίζουμε όπου θες. Στο ορκίζουμε όπου θες, όχι. Ωραία, ωραία. Σωστό. Έχεις 1000 DC. Συνεχίζεις, σταματάς. Συνεχίζω. Ωραία. Τι έγινε ρε μαλάκα? Γιατί, Τι έκανες ρε? τίποτα ωραία. Ποιο είναι το ψηλότερο βουνό στην Ελλάδα? Αφού είμαι από Κύπρο, πού να πεις. Έλα, για να μην το ξέρεις, το ξέρουνε. Όλυμπος. Α, είδες, πόσο εύκολο το ξέρεις. Δεν να σου πω να κάνω λύση. Έχεις 2.000 DC, συνεχίζεις για τα 3.000, σταματάς εδώ. Ναι, συνεχίζω. Σε ποια ήπειρο ανήκει η Ελλάδα? Ευρώπη. Ωραίος. Πόσα DC έχεις? 3K, έχεις 3K DC, συνεχίζεις για τα 4K. Όχι, μην πας από το high point. Άραξε, Ναι, συνεχίζεις. πάμε μία. Ναι, πάμε. Λοιπόν, πριν το ευρώ, τι νόμισμα έχει η Ελλάδα? Βραχμή. Σωστός, έχεις 4K DC, συνεχίζεις για τα 5K. Συνεχίζω να κάνουμε μια νάτση. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Κρήτης?
Ηράκλειο. Σωστός. Ηράκλειο. Έχεις 5 κάπαντες, συνεχίζεις για τα 6 σταματάς. Ναι, για πάει και τα 6, άλλη πάει και τα 6. Ωραία. Πόσα τρίγωνα έχει η ελληνική σημαία? Τρίγωνα είπες. Τρίγωνα, ναι. 4. 4. Κλειδώνεις. Ναι. Λάθος. Λάθος. 0. Δεν έχει τρίγωνα η ελληνική σημαία. Άκουσα τετράγωνα. Γιατί- Τετράγωνα ή τρίγωνα? Τρίγωνα. Τρίγωνα ένεξη. Ένεξη τρίγωνα. Ωραία. Ποια είναι η μεγαλύτερη πόλη στην Ελλάδα μετά την Αθήνα? Μετά την Θεσσαλονίκη. Ωραία. Αθήνα, sorry, Αθήνα. Μετά την Αθήνα σου λέω. Θεσσαλονίκη. Έχεις 7 κάπαντες. 7 απάντηση. Συνεχίζεις για τα 10 κάπα, γιατί πας 10 κάπα κατευθείαν τώρα. Ή σταματάς στα 7 κάπα? Όχι, παρετώ στα 7. Σταματάς στα 7, είσαι σίγουρο? Να σου πω την ερώτηση. Πέ μου την και να δω. Θα σου πω. Όχι, δεν γίνεται. Άμα Όχι, την πω. όχι, σταματώ στα 7. Ωραία, θα σου πω την ερώτηση να μου πεις αν την ήξερες όμως. Ναι. Πόσοι θεοί υπήρχαν στον Όλυμπο? Πόσοι θεοί? Υπήρχαν στον Όλυμπο. 12 θεοί. Θα έχεις πάει 10 κάπαντες ρε μπρο τώρα. Έλα, άντε, δώσε μου τα 10. Έλα. Όχι. Άντε, και 7 καλά είναι, Ο Γιώση είναι. Γιώση επόμενος, μπες μέσα Γιώση. Έλα, πάμε. Κάνε με και ένα τζι, κάνε ένα τζι. Εγώ. Λοιπόν, για σένα έχω ειδικό θέμα για ερωτήσεις. Ωραία, ακούω. Λοιπόν, ποιο Ναι. Ναι, θα το πεις. σου αρέσει από μπροστά ή από πίσω να κάθεσαι στο αμάξι? Να τον δίνω να τον παίρνω εννοείς. Φυσικά να τον δίνω ρε μπρο. Ρε, άλλο, σου αρέσει να κάθεσαι μπροστά ή από πίσω στο αμάξι ρε μπρο? Μπροστά. Εντάξει. Γιατί έχεις το αεράκι. Να τον δίνω είπα ρε μαλάκα. Ωραία. Άλλη ερώτηση. Εντάξει, έχεις 500 DC μέχρι τώρα. Σε έχει πιάσει ποτέ κάποιος να κάνεις κάτι που δεν θα έπρεπε? Π.χ. να τον παίζεις? Ειλικρινά. Ναι. Ναι. Εντάξει. Τι, λες και σώζω τους... Ωραία, έχεις 1500 DC μέχρι τώρα. Ωραία. Συνεχίζεις για τα 2.500 ή σταματάς εδώ? Συνεχίζω. Ποιο είναι το αποθυμένο σου? Η Μαρία η Κουφουτζού. Ωραία, έχεις κερδίσει 2.500 DC. Συνεχίζεις για τα 3.500 ή σταματάς εδώ? Συνεχίζω. Έχεις κάνει ποτέ τρίο στη Μονόπολη? Όχι. Όχι. Ωραία. Έχεις πόσα DC? 3.500 κάπα. Πάμε για τα 4.500. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, fuck, marry, kill. Ναι. Μαρίνα Σάτι, Ναι. Ζιζέλ Ναι. και Μαρία Κουφουτζού. Ωραία. Kill Μαρίνα Σάτι. Ναι. Fuck Κουφουτζού και Μέρι Ζιζέλ. Oh! Και στα αρχίδια μας το δει, δεν με νοιάζει. Ωραία. Ωραία, Πάμε πόσα πάλι. φτάσαμε? 4.500 κάπα. Πάμε για τα 5.500. Ναι, πάμε, έλα. Fuck, marry, kill. Ναι. Ζιζέλ, Ναι. Τζορτζίνα Ναι. και άλλο ένα. Άλλο ένα. Γιωτάκι. Γιωτάκι. Ωραία. Λοιπόν, kill Georgina. Ναι. Ψέμα μεγάλο. Καλά. Άρα, kill Γιωτάκι, fuck Georgina και Mary Giselle. Ω, Ζιζέλ κορυφή, Ναι, αφού είναι
είναι αξία. Έλα, τέλος. Φέρε μου τα 5,5 να φύγω. 4,5 είσαι. Τι είπες ρε μαλάκα, πριν ήταν 4,5. Τώρα είναι 4,5. 3,5 4,5 είναι, bro. Ωραία, τέλος. Τώρα τελειώνουμε το φαγμένικι. Τώρα πάμε ερωτήσεις. Άντε, πάμε άλλη μία. Για 5,5. Πάμε για 5,5. Ναι. Με πόσες έχεις πάει? Περίμενε. Άμα δεν την απαντήσεις, χάνεις όλη σου δέντηση. Τον Ωραία, πραγματικό αριθμό. περίμενε, σκέφτομαι ρε μαλάκα. Τόσο Δεν πολλές μετράει είναι. σχέση Πραγματικό από- αριθμό. Σχέση από πόσες δεν μετράει έτσι. Όχι, με πόσες έχεις πάει. Μία. Μία. Με την ωραία τη φωτογραφία από το ξενοδοχείο, θυμάσαι. Α, ναι, να την δείξω μία. Περίμενα. Όχι! Όχι, Περίμενε. μην τη δείξεις. Μην τη δείξεις! Έχεις 5,5 απάντηση. Συνεχίζουμε για τα 6,5 ή όχι. Όχι, τέλος. Είναι εύκολη ερώτηση. Δεν θέλω! Ρε μαλάκα, τέλος. Έχω πει όλα τα ερωτικά μου αυτή τη στιγμή. Τέλος, δεν θέλω. Δεν είναι ερωτικό αυτό. Ωραία, άντε πάμε και τελευταίο έλα. Ποια είναι η αγαπημένη σου στάση λεωφορείου? Η 755. Στάση λεωφορείου. Όταν είμαι από κάτω. Γιατί από πάνω. Τι, στα αρχίδια μου, ωραία. Στα αρχίδια μου, ρε Λεωφορείου μαλάκα. στάση σου λέω ρε μαλάκα. Τι, δεν υπάρχει. Ξέρω τι μου λέει, τι υπονοούμενο πετάς. Σου είπα. Εγώ να είμαι από κάτω και αυτή από πάνω. Λεωφορείο σου λένε μαλάκα, σεξ Ωραία. Εμένα μέσα στη στάση λεωφορείου Αγία Σκέπη είναι στο φάληρο κάτω. Μπράβο, ωραία. Τέλος. Εσύ? Εγώ τελείωσα. Όπα, πού, μέσα στα μάξι ρε μαλάκα. Πω το μπούστι ρε μαλάκα. Δεν απαντώ άλλες. Φέρνει τα 5,5 καπάντε.